Κυρίες και κύριοι, τους υποψηφίους δημάρχους για τον νέο σύστατο Δήμο Δρομολαξιάς Μενεού. Είναι μαζί μας ο κύριος Κύπρος Ανδρονίκου, είναι ο δήμαρχος, έτσι, και ο κύριος Νίκος Δαμιανού. Λοιπόν, να πούμε ότι τώρα το συζητούσαμε με τους κυρίους εδώ, ότι ο νεοσύστατος Δήμος Δρομολαξιάς Μενεού ενώνεται με τη Κίτη, τα Περβόλια και την Τεσσεφάνου. Σωστά, κύριε? Πολύ σωστά. Πολύ σωστά το Αλλά πριν πάμε έτσι για να συζητήσουμε τα προβλήματα και τι είναι αυτό που σας οδήγησε στο να καταλήξετε ξανά υποψήφιος και εσείς, κύριε Δαμιανού, για πρώτη φορά, πείτε μας λίγο για αυτή την ένταση που υπάρχει στο Δήμο Δρομολαξιάς προεκλογικά. Νομίζω ότι είμαστε με μεγαλύτερη ένταση αυτή τη στιγμή και τη μεγαλύτερη αντιπαράθεση μεταξύ Δυσί-Ακέλ, και είναι και ο Δήμος που παίζει πρωτοσέλιδα. Μάλιστα. Θα ήθελα ένα σχόλιο, επειδή ο άλλος πρωταγωνιστής των γεγονότων δεν είναι εδώ, έτσι ένα γενικό σχόλιο να κάνει και ο κύριος Δαμιανού ένα σχόλιο για να το κλείσουμε αυτό το θέμα. Οφείλουμε να ρωτήσουμε. Ναι, λυπούμαστε για αυτή την κατάσταση. Εγώ προσωπικά θεωρώ είναι μια ενορχιστρωμένη προσπάθεια για να πληγεί η δική μου υποψηφιότητα. Έχουν ξεκινήσει και προηγουμένως και κάποιοι βανδαλισμοί στις διαφημιστικές μου πινακίδες. Δεν έδωσαμε διάσταση στο γεγονός για να κρατήσουμε χαμηλούς, σωστούς προεκλογικούς τόνους, για να κυλήσει η προεκλογική περίοδος με επιχειρήματα, με σωστές αντιπαραθέσεις σε επίπεδο επιχειρημάτων, θέσεων, οράματος και πλάνου. Από εκεί και πέρα δεν έχω τίποτε άλλο να δηλώσω. Εμείς επικεντρωνόμαστε στην προεκλογική εκστρατεία. Το θέμα το χειρίζονται οι νομικοί μας σύμβουλοι, γιατί... Είναι στην αστυνομία η υπόθεση. Είναι στην αστυνομία, το χειρίζονται οι νομικοί μας σύμβουλοι. Από εκεί και πέρα εμείς επικεντρωνόμαστε στις επαφές μας με τον κόσμο, με τα επιχειρήματα μας, με το πλάνο μας, στις συζητήσεις που κάνουμε με οργανώσεις, με κόσμο. Και εγώ προσωπικά θεωρώ το θέμα λήξη. Μάλιστα. Κύριε Δαμιανού, εσείς πώς τα παρακολουθείτε? Εσείς είστε θεατής των γεγονότων, αντιλαμβάνω. Να πω ότι έχω μια ιδιαίτερη αντίληψη των πραγμάτων, έχοντας και την ιδιότητα του δικηγόρου για 32 τόσα χρόνια. Εγώ από την πρώτη στιγμή καταδίκασα τον βανδαλισμό σε πινακίδες του ανθυποψηφίου μου. Γνωρίζατε αυτά που μας ανέφερε και ο Το είχα δει στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για τις πινακίδες, το έχω καταδικάσει. Επίσης έχω καταδικάσει και το ζήτημα της ζημιάς στο όχημα του Δημοτικού Συμβούλου Δρομολαξιάς Σαββακυριάκου. Προτού προλάβουμε αυτό, ήρθε το άλλο περιστατικό που έλαβε δυστυχώς, και λυπούμε που το λέω, μεγάλη δημοσιότητα. Είναι ένα λυπηρό γεγονός. Εγώ αυτό που έχω να πω, καταδικάζω κάθε άσκηση βίας από τον οποιοδήποτε, και πρέπει να το αφήσουμε πίσω. Ο ανθυποψήφιος μου έχει τη συμπάθειά μου για την εμπλοκή που έχει υπάρξει με αυτό το γεγονός. Νομίζω όμως ότι πρέπει να το αφήσουμε πίσω, να προχωρήσουμε σε ένα γόνιμο προεκλογικό, μια γόνιμη προεκλογική περίοδο. Ναι, κύριε Δαμιανού, βοηθήστε μας λίγο έτσι να ξεκινήσουμε από εσάς. Κλείσαμε αυτό το κύκλο συζήτησης, επειδή δεν είναι το άλλο μέρος εδώ, δεν μπορούν να κάνουν συζήτηση και να ακούγονται ενδεχομένως και μονόπλευρες απόψεις. Θα είμαστε άδικοι και δημοσιογραφικά, δεοντολογικά δεν θα είμαστε σωστοί. Γι' αυτό και εγώ τοποθετήθηκα σε γενικές γραμμές. Αυτό ήθελα και εγώ. Λοιπόν, ας πάμε επί της ουσίας. Έχω αντιληφθεί ότι είστε ανεξάρτητος υποψήφιος και προέρχεστε κι εσείς από το ΑΚΕΛ. Σωστά, πολύ σωστά. Διευκρινίστε μας, τι σας οδήγησε να είστε αποστάτης, να το πω έτσι, να είστε αντάρτης ενδεχομένως, σε εισαγωγικά. Δεν θα αντιδικήσω για τον όρο. Όχι, σε εισαγωγικά για να καταλάβει ο κόσμος τι λέμε. Ευδόκιμος είναι, εντάξει, ναι. Να πούμε ότι η περιοχή που ενώνεται στο νέο Δήμο είναι η περιοχή που χαρακτηρίζεται από μια επικράτεια του κόμματος στο οποίο ανήκουμε και οι δύο με τον ανθυποψήφιο. Η διαφωνία μου στην απόφαση του κόμματος έχει να κάνει με το θέμα της ανανέωσης.
με όλο το σέβας στον ανθυποψήφιο μου. Πιστεύω ότι μετά από μια μεγάλη θητεία του ιδίου από το 2007 ως κοινοτάρχης της Δρομολαξιάς και από το 2012 ως δήμαρχος της Δρομολαξιάς Μενεού, που τότε είχε συνενωθεί, έχει κλείσει ένας κύκλος. Μπαίνουμε σε μια περίοδο, ξέρετε, μεγάλης πρόκλησης, με πολλά προβλήματα που θα βρούμε μπροστά μας από τη μεταρρύθμιση. Να πούμε ότι θα χρειαστούν μεγάλες προσπάθειες από όλους, συνένεση, λύσεις, διεκδικήσεις, και πιστεύω αυτά τα στοιχεία τα έχω από την θητεία μου ως αναπληρωτής κοινοτάρχης στο Κοινοτικό Συμβούλιο Κητείου από το 2011 και από την 30χρονη πορεία μου, 30 χρόνια και πλέον, ως τη μάχη με δικηγορία, εμπλεκόμενος και με θέματα τοπικής αυτοδιοίκησης. Πιστεύω ότι δεν έγιναν εκείνα που περίμενα να δω τη μεταβατική περίοδο. Η προετοιμασία εννοείται. Ναι, ενώ στην περίοδο παράτασης της θητείας που δόθηκε από τον νόμο 22-1 του 52-1 του 22, δεν είδα εκείνα τα βήματα που έπρεπε να γίνουν για να νιώθω ικανοποιημένος ότι πάμε καλά, είμαστε στο σωστό δρόμο, και γι' αυτό αποφάσισα να υποβάλω υποψηφιότητα. Μάλιστα. Βάλτε μια νοτελεία, κύριε Ανδρονίκου. Από το 2007 κοινοτάρχης, από το 2012 δήμαρχος. Έκλεισε ο κύκλος του κύριου Ανδρονίκου. Έχετε και άλλα να προσφέρετε και επαναδιεκδικείτε? Κάνατε την προετοιμασία που έπρεπε να γίνει? Γιατί μιλάμε για μια πολύ μεγάλη μεταρρύθμιση, ώστε τη μεγαλύτερη στη σύγχρονη ιστορία της Κυπριακής Δημοκρατίας. Καταρχάς να πω ότι η εξέλιξη αυτή η νέα με τη συνένωση των 4 οντοτήτων, ενώντας τον Δήμο Δρομολαξιάς Μενεού, τον υφισταμένο Δήμο, με τις κοινότητες Κητείου, Περβογιών και Τερσεφάνου, είναι μια πολύ φυσιολογική εξέλιξη, φυσικά πάντοτε μέσα στο πλαίσιο της μεταρρύθμισης της τοπικής αυτοδιοίκησης. Προς αυτή την κατεύθυνση έχουμε εργαστεί και έχουμε προωθήσει αυτή την κατάσταση, γιατί πιστεύουμε ότι η συνένωση των 4 οντοτήτων, που είναι ουσιαστικά μια ενωμένη γεωγραφικά περιοχή, μιλάμε για όμορες οντότητες, με ο κόσμος να έχει άμεση επαφή και επικοινωνία. Γι' αυτόν τον λόγο εργαστήκαμε και προωθήσαμε και δουλέψαμε προς αυτήν την κατεύθυνση. Είστε έτοιμοι δηλαδή? Κάνατε δουλειά αυτά τα 2 χρόνια? Να πάμε και εκεί. Αντιθέτως, κάποιοι άλλοι, συμπεριλαμβανομένου και του φίλου μου του Νίκου του Δαμιανού, έχουν εργαστεί επίμονα και δουλέψει πεισματικά για αποτροπή της δημιουργίας του Δήμου. Με έγγραφες επιστολές. Δεν συμφωνούσαν δηλαδή? Με έγγραφες επιστολές προς την Πρόεδρο της Βουλής, προς την Επιτροπή Εσωτερικών της Βουλής, προς τον Υπουργό Εσωτερικών. Διαφωνούσαν με τη συνένωση δηλαδή? Βεβαίως. Δημιούργησαν ένα πολιτικό κλίμα ανάμεσα στους κατοίκους, με συγκεντρώσεις, διαδηλώσεις στο Κίτι. Τα χάτες ότι κινδυνεύει το Κίτι. Το επικιστικού χαρακτήρα. Μάλιστα. Λοιπόν, τα γεγονότα είναι εκεί και κατεγραμμένα και έχουμε και πάρα πολλά έγγραφα που το αποδεικνύουν, εγγράφως επιστολές. Συνεπώς, χρειάζεται ένας υποψήφιος ο οποίος πίστεψε σε αυτόν τον Δήμο, έχει όραμα για αυτόν τον Δήμο, έχει την έξωθεν καλή μαρτυρία για αυτόν τον Δήμο, έχει την εμπειρία με τη συνένωση Δρομολαξιάς Μενεού, γιατί και εκεί έχουμε πραγματοποιήσει έναν τεράστιο έργο που αναγνωρίζεται από τον κάθε καλόπιστο κριτή μας. Λέγοντας αυτά, καταδεικνύουμε ότι η δική μας υποψηφιότητα πληρεί όλα τα εχέγγυα εκείνα για να προωθήσει, να θέσει τις βάσεις για έναν πετυχημένο Δήμο. Γιατί η περιοχή μας αξίζει και είναι μια πολύ όμορφη περιοχή, είναι μια προνομιούχα περιοχή, θα έλεγα. Πολύ προνομιούχα περιοχή, πολύ προνομιούχα περιοχή, με πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλό εργατικό, επιχειρηματικό κόσμο που αγαπάν τον τόπο τους, και έχουμε, επαναλαμβάνω, όλες εκείνες τις προποθέσεις, τα εχέγγυα, το πλάνο, το όραμα για να σπρώξουμε αυτή την περιοχή για περαιτέρω πρόοδο και ανάπτυξη. Αυτά είναι κατεγραμμένα
υπάρχουν ντοκουμέντα, υπάρχουν έγγραφα και αυτό καλούμε τον κόσμο να εμπιστευτεί τη δική μας υποψηφίδα, η οποία ευθύς εξ αρχής πίστεψε στη δημιουργία αυτού του Δήμου. Κύριε Δαμιανού, τώρα είναι πολύ σοβαρό αυτό. Αν εσείς δεν πιστέψατε, αν θέσατε διλήμματα τοπικιστικού χαρακτήρα στους πολίτες του Κητίου που ήσασταν εκεί και τους προσπαθούσατε να τους πείσατε να ταχθούν κατά της μεταρρύθμισης, κατά της συνένωσης και της δημιουργίας αυτού του Δήμου, πώς να σας εμπιστευτεί κάποιος ότι θα δουλέψετε για να πετύχει η μεταρρύθμιση? Αν μου επιτρέπετε να σας απαντήσω. Βέβαια, αφού κάνω την ερώτηση για να μου απαντήσετε. Καταρχήν πρέπει να πούμε ότι η περίοδος που προηγήθηκε της ψήφισης του νόμου, που έγινε τον Μάρτιο του 2022, ήταν η συζήτηση του γνωστού νομοσχεδίου που έχει υποβάλει το Υπουργείο Εσωτερικών. Πρέπει να πούμε ότι δεν υπήρχε τήρηση της νομοθεσίας της Ευρωπαϊκής, του καταστατικού χάρτη της τοπικής αυτοδιοίκησης που έχει κυρωθεί με νόμο από το 1988 από την Κυπριακή Δημοκρατία. Αυτή η νομοθεσία επιβάλλει με βάση τα άρθρα 4 και 5 διαβούλευση με τις κοινότητες για οποιοδήποτε θέμα τους επηρεάζουν ή που αλλάζει τα όρια τους. Τέτοιο πράγμα δεν έγινε και δεν έγινε παγκύπρια. Μα εγώ αντιλαμβάνομαι, αν μου επιτρέπετε κύριε Δαμιανού, ότι με τη συνενώση των κοινότητων κτλ. Έτσι είναι να εξαφανιστεί το κήτη μου το χαρτί ή τα περβόλια. Σίγουρα. Γιατί κάτι ανάλογο υπάρχει στην Κρήτη και το γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Σίγουρα. Παραμένουν εκεί. Απλά να εξηγήσω ποιες ήταν οι αισθάσεις και πώς φτάνουμε στο σήμερα. Εξακολουθούν να υφίστανται οι αισθάσεις, απλά εγώ καταλαβαίνω. Αν μου επιτρέπετε. Επειδή ακριβώς δεν είχε γίνει διαβούλευση και προωθήθηκε το νομοσχέδιο με την διαμόρφωση νέου Δήμου με το όνομα Δήμος Δρομολαξιάς Μενεού, το υφιστάμενο δηλαδή διαμέρισμα της Δρομολαξιάς Μενεού και με έδρα τη Δρομολαξιά, το Κίτι ως κεντρική κοινότητα, και μιλώ για το Κοινοτικό Συμβούλιο, είχε αποφασίσει να κάνει αυτή τη διεκδίκηση. Δηλαδή να διεκδικήσει έδρα, να διεκδικήσει συμμετοχή στο όνομα, κάτι το οποίο είναι απόλυτα φυσιολογικό. Ο μόνος τρόπος για να το έκανε αυτό ήταν είτε μέσα από αποφάσεις του Κοινοτικού Συμβουλίου που πλειοψηφικά λήφθηκαν, είτε από μία διαδήλωση συγκεκριμένα που είχε γίνει της παραμονής της ψήφισης του νόμου. Που η διαδήλωση αυτή απλά είχε ειρηνικό χαρακτήρα. Και ήταν κατά της μεταρρύθμισης ή... Προέβαλε το Κίτι. Εκείνο που θέλω να τονίσω, για να μην υπάρχει... Προασπιστήκατε ουσιαστικά τα συμφέροντα εκεί του Κητίου, καταλαβαίνω. Διεκδικήσαμε και η απόφαση που λάβαμε ήταν απόφαση τακτικής. Για να μπορέσεις να διεκδικήσεις πρέπει να αποκτήσεις διαπραγματευτικότητα. Δεν τα καταφέρατε όμως. Αυτό είναι. Ναι, όμως πρέπει να τονίσω το εξής. Και με τον ανθυποψήφιο μου συναντηθήκα αρκετές φορές μέσα από διάφορες διαδικασίες του κόμματος και εργάστηκα. Εγώ προσωπικά αφιέρωσα ώρες. Ετοίμασα οργανογράμματα, έκανα εισηγήσεις. Ακόμα και τις μέρες που ακολούθησαν την ψήφιση του νόμου είχα στείλει στην εκπρόσωπο της τοπικής αυτοδιοίκησης του κόμματος εισηγήσεις. Πέρασε ο νόμος, το σεβαστήκαμε. Σε αυτή την περίοδο δεν είδα ανοίγματα από πλευράς του Δήμου Δρομολαξιάς Μενεού και του ανθυποψηφίου μου για να εκφράσουν αυτό που ο ίδιος επικαλείται τώρα όμορες πολιτιστικές δηλαδή να υπάρξει μια περαιτέρω συνεργασία. Ναι, αυτό δεν το είδα. Για παράδειγμα, δεν έγινε σε αυτή τη μεταβατική περίοδο καμία κοινή κοινωνική ή εορταστική εκδήλωση. Συνεδριάσεις, αυτές που μας αφορούν, έγιναν συνεδριάσεις μεταξύ του Κοινοτικού Συμβουλίου Κητίου να δείτε... Το μόνο που έγινε ήταν οι συνεδρίες του Συμβουλίου Διαχείρισης Κοινών Υποθέσεων που ίδρυσε ο νόμος και στην οποία συμμετέχουν οι κοινοτάρχες των τριοχωριών. Ναι, για να δίνει και τα οικονομικά και αυτά. Κάνετε τέτοιες συνεδρίες τουλάχιστον? Έγινε αυτό, οι συνεδρίες του Συμβουλίου Διαχείρισης Κοινών Υποθέσεων έγιναν κάποιες, βέβαια. Αλλά σε άλλο επίπεδο εννοείται έτσι, για να έρθετε πιο κοντά δεν έγινε κάτι. Για να το ξεκαθαρίσω, για να κλείσω. Εγώ από την πρώτη στιγμή σεβάστηκα την επιταγή του νόμου.
Εγώ, αν δείτε και στις σελίδες μου και στις ανακοινώσεις μου, λέω ότι είμαι υποψήφιος του νέου Δήμου Δρομολαξιάς Μενεού. Ο ανθυποψήφιος μου επικαλείται και αναφέρεται ως υποψήφιος του νέου Περιφερειακού Δήμου Δρομολαξιάς Μενεού, Κιτίου, Περβόλια, Τερσεφάνου. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα στον νόμο. Εγώ σέβομαι το όνομα του νόμου. Σέβομαι και την έδρα που έδωσε ο νόμος, η οποία είναι Δρομολαξιά. Και το έχω ανακοινώσει. Για να μην το πάμε, επειδή θα απαντήσει ο κύριος Ανδρονίκου και μπορεί να μας απαντήσει τώρα. Αν θέλετε να μας απαντήσει τώρα, αυτό το επικαλείστε γιατί? Το ότι είστε του Περιφερειακού Δήμου Δρομολαξιάς, Μενεού, Περβολιών, Κιτίου, το βάζετε όλα, γιατί το κάνετε αυτό? Γιατί θέλουμε να τονίσουμε ότι ο νέος Περιφερειακός Δήμος καλύπτει και τις 4 οντότητες. Γιατί αν αναφέρεσαι μόνο στη Δρομολαξιά Μενεού, όπως το λέει και ο νόμος, τότε μπορεί κάποιος να σκεφτεί, μα πού είναι το Κίτι, μια εξαιρετική κοινότητα με φίλους ανθρώπους, συγγενείς, φίλος ο Νίκος, όλοι. Δεν έχουμε κάτι να μοιράσουμε σε προσωπικό επίπεδο, για όνομα του Θεού. Και γι' αυτόν τον λόγο, για να νιώσουν όλοι άνετα, για να νιώσουν ότι όλοι είναι μέρος αυτού του νέου Δήμου, ότι όλοι θα συμμετέσχουν ισότιμα σε αυτήν την νέα δομή την οποία πάμε να χτίσουμε. Δεν δικαιούστε όμως. Ο νόμος το λέει, είναι Δήμος Δρομολαξιάς. Νίκο μου, δεν σε διακόψα. Άσε με να τελειώσω. Βεβαίως. Ευχαριστώ. Απλά το κατανοήσουμε, ναι, κύριε Ανδρονίκου. Το λέτε λοιπόν για να αγκαλιάσουμε όλες τις κοινότητες. Είναι ένα και να νιώσουν άνετα ότι εμείς αντιμετωπίζουμε ισότιμα όλες τις κοινότητες. Και το λέω ισότιμα και ισομερός. Γιατί ο φίλος ο Νίκος στις εισηγήσεις που αναφέρει προηγουμένως, όταν συζητούσαμε αυτά τα θέματα, έκαμε εισηγήσεις και τις έχω γραπτό στο mail μου από το δικό του mail. Καταμέριζε τις υπηρεσίες μόνο μεταξύ του υφιστάμενου Δήμου Δρομολαξιάς Μενεού και του Κιτίου. Ξέχασε και τα Περβόγια και το Τερσεφάν. Ναι, και υπάρχουν γραπτός. Υπάρχουν γραπτός και καθόριζε. Παλεύει για το Κίτι, καταλαβαίνω. Ναι, πού πάει τα Περβόγια, πού πάει η Τερσεφάν. Αν μου επιτρέπετε, να κλείσω παρακαλώ. Να κλείσω γιατί να μιλήσουμε και για προβλήματα του κόσμου. Έχουν μείνει κάποια ερωτήματα που αιωρούνται, τα οποία έθεσε ο φίλος ο Νίκος. Όσον αφορά την προετοιμασία του νέου Δήμου βάσει της νομοθεσίας στο Συμβούλιο Διαχείρισης Κοινών Υποθέσεων, να σας πω ότι έχει απόφαση το Κοινοτικό Συμβούλιο να απαγορεύσει στον πρόεδρο του Κοινοτικού Συμβουλίου να συμμετάσχει. Πέραν τούτου δεν έδιναν κανένα στοιχείο για μεγάλο χρονικό διάστημα στο Συμβούλιο Διαχείρισης Κοινών Υποθέσεων για να προετοιμάσει την ενοποίηση των 4 οντοτήτων. Και αναγκάστηκε ο υπεύθυνος του Υπουργείου Εσωτερικών, υπεύθυνος για την τοπική αυτοδιοίκηση. Αρνούνταν να συνεργαστούν. Βεβαίως. Βεβαίως αρνούνταν. Αναγκαστικά να απειλήσει το Κοινοτικό Συμβούλιο σε εισαγωγικά και με χωρίς εισαγωγικά. Για να καταθέτουν στοιχεία. Ούτως ώστε ο Δήμος ολοκληρωμένα να προετοιμαστεί προς την κατεύθυνση της ετοιμασίας του νέου Δήμου. Συνεπώς, όλα αυτά είναι πολύ αντιφατικά με όσα έπραξε ο φίλος ο Νίκος και πριν την ψήφιση της νομοθεσίας, αλλά και μετά την νομοθεσία, όπου επαναλαμβάνω επίμονα και πεισματικά με επιστολές και με αποφάσεις της πλειοψηφίας του Κοινοτικού Συμβουλίου αρνείτο τη δημιουργία αυτού του Δήμου. Και τελειώνω με μια πρόταση. Η άρνηση δημιουργίας, αποτροπής δημιουργίας του Δήμου αδικούσε κατάφορα τους δημότες Κιτίου, Περβογιών και Τερσεφάνου. Γιατί θα τους άφηνε εκτός δημαρχούμενης περιοχής, θα τους άφηνε σε ένα σύμπλεγμα κοινοτήτων, κάτι το οποίο σύμφωνα με όλους τους ειδικούς και αυτούς που ασχολούνται με την τοπική αυτοδιοίκηση είναι ένα υποδιέστερο σύστημα τοπικής αυτοδιοίκησης. Άρα οι ενέργειές τους στρεφόταν ουσιαστικά εναντίον των πολιτών του Κιτίου, Περβογιών και Τερσεφάνου. Πώς γίνεται τώρα να άρχισε να ζητάς τη ψήφο τους? Ή σε όλες αυτόν τον πατζουρλισμό που δημιούργησε, διότι πρόκειται περί πατζουρλισμού, αποκαλούσαν το Δήμο Δρομολαξιάς Μενεού προσφυγοχώρη. Γιατί έχουμε πολλούς πρόσφυγες εμείς. Ναι, το γνωρίζω ότι έχετε. Και τώρα με ποιαν έξωθεν καλή μαρτυρία να τελειώσει. Μια πρόταση. Για το Δήμο Δρομολαξιάς Μενεού. Έτσι σας αποκαλούν? Βεβαίως, έτσι μας αποκαλούσαν τότε σε αυτόν το
κικαιώναν όλα που δημιούργησαν. Ναι, σε αυτόν τον κικαιώνα που δημιούργησαν οι Στοκίτη. Και δίχασαν και τον κόσμο οι Στοκίτη με πολύ παραπληροφόρηση. Με πάρα πολύ παραπληροφόρηση όσον αφορά τη δημιουργία του Δήμου. Πώς γίνεται τώρα να έρχονται να ζητούν τη ψήφο από το προσφυγοχώρι, τη ψήφο που θέλαν να δικήσουν τον κάτοικο του Κιτίου, το ψήφο που θέλαν να δικήσουν τον κάτοικο Περβογιό, τη ψήφο που θέλαν να δικήσουν τον κάτοικο Τερσεφάνου, αφήνοντας τους ουσιαστικά στην ίδια τάξη, παραμένοντας σε σύμπλεμα κοινοτήτων, αντί σε μια πιο εξελιγμένη μορφή τοπικής αυτοδιοίκησης, όπως είναι η δημαρχούμενη περιοχή. Κύριε Δαμιανού, τώρα πολύ σοβαρά. Δηλαδή δεν συνεργάζονταν. Ήρθε το ίδιο Υπουργείο να κάνει παρεμβάσεις. Όσον αφορά. Επιτρέψτε μου, πρέπει να ρωτώ και κάτι να κάνω. Πληρώνουμε από το Λοιπόν, να δικαιολογώ το μισθό μου. Λοιπόν, επίσης τώρα. Έτσι σε επίσημα έγγραφα της Δημοκρατίας που γράφει ο άνθρωπος ότι διεκδικώ τον τάδε Δήμο είναι πιο κατανοητό για σε σημαντικούς λόγους, επικοινωνιακούς ενδεχομένως, δεν ξέρω. Τώρα αν στέλνει η επιστολή του Προέδρου φαντάζομαι να βάλει Δήμος Δρομολάξας Μενεού. Τούτο λίγο υπερβολικό το θεωρώ. Σχολιάστε μου λίγο τώρα όλα αυτά που λέχθηκαν από τον κύριο Ανδρονίκου. Λοιπόν, να πούμε ότι ο ασυποψήφιος μου συγχύζει την περίοδο πριν την ψήφιση του νόμου με την μετά. Ναι. Η περίοδος μετά την ψήφιση του νόμου, μετά τις αρχές Μαρτίου του 2022, το Κοινοτικό Συμβούλιο Κιτίου, όχι ο Νίκος ο Δαμιανού, το Κοινοτικό Συμβούλιο Κιτίου προσπαθούσε να εισακουστεί σε δικές του εισηγήσεις. Που η κυριότερη ήταν. Τώρα μιλάμε για πριν. Μιλώ για μετά. Για μετά. Ναι. Γιατί ανέφερε ότι πολεμούσαμε τη λειτουργία του Συμβουλίου Διαχείρισης. Δεν συνεργαζόσασταν. Αν μου επιτρέπετε να σας πω. Όχι τη λειτουργία, τη δημιουργία. Ναι, κύριε. Απλώς... Γίνεται να πολεμάς τη δημιουργία του Δήμου μετά που πέρασε ο νόμος, ψηφίστηκε, δημοσιεύτηκε. Τι έγινε δηλαδή? Δημοσιεύτηκε και πολεμάς τη δημιουργία χωρίς να ασκήσεις προσφυγή. Αυτό που έγινε διεκδικούσαμε και μάλιστα ζητούσαμε την παρέμβαση του Υπουργού, ούτως ώστε να γίνει μια αξιοποίηση και του κτηρίου, του ιδιαίτερα αξιόλογου κτηρίου του Κιτίου. Και λυπούμε από που ο ανθυποψήφιος μου προσπαθεί να βάλει την αντιπαράθεση που υπήρχε σε εισαγωγικά αντιπαράθεση, γιατί για μένα η διεκδίκηση είναι έκφραση της δημοκρατίας. Βέβαια, έχει απόλυτο δίκιο. Και η δική μου υποψηφιότητα, παρακαλώ, υποβλήθηκε και έχουμε εκλογές αυτή τη στιγμή και αυτό είναι ευλογία της δημοκρατίας. Ναι. Και οφείλει ο ανθυποψήφιος μου να σεβαστεί το πρόγραμμα που βάζω κάτω, το όραμα που βάζω για μια περιοχή που θα ενοποιηθεί και να σεβαστεί τις όποιες διεκδικήσεις έγιναν μέσα από το κοινωνικό. Και τι έγινε τελικά με αυτή τη διεκδίκηση? Ο νόμος ψηφίστηκε ως είχε. Ναι, όχι, για το κτίριο. Είπατε ότι δεν είχε να κάνει με το... Ο νόμος, ναι. Αντιλαμβάνομαι ότι... Γιατί παρενέβη το Υπουργείο Εσωτερικών? Γιατί δεν παρενέβηκε. Σας έκανε σύσταση. Δεν παρενέβηκε. Δεν έγινε. Το Υπουργείο Εσωτερικών έστειλε απέτηση να δοθούν στοιχεία υπαλλήλων κτλ. Όταν εσείς αρνείστε να δώσετε στοιχεία. Σας έχει στείλει επιστολή. Μάλιστα, κύριε Ανδρονίκου. Αν μου επιτρέπετε, δεν ήταν έτσι η απόφαση, κύριε Ανδρονίκου. Εγώ την ξέρω πολύ καλά. Η απόφαση ήταν να συζητηθούν τα θέματα που είχε γύρει το Κοινοτικό Συμβούλιο. Το τέλος δεν το λέτε. Η ουσία ποια είναι? Η ουσία είναι ότι το Κοινοτικό Συμβούλιο Κιτίου σεβάστηκε με την πλειοψηφία του. Σεβάστηκε τον νόμο, προχωρούμε σε ενοποίηση και πρέπει να μιλήσουμε για ενοποίηση. Άρα εσείς βάζατε προσκόμματα στη διαδικασία για να δώσετε στοιχεία κτλ. Γιατί βάζατε κάποιες προϋποθέσεις. Θέλαμε ενημέρωση το τι τεκταίνεται στο Συμβούλιο Διαχείρισης Κοινωνικών Υποθέσεων και απαιτούσαμε συζήτηση των θεμάτων. Τελικά όμως υποκύψατε, προχωρήσατε στο... Προχωρήσαμε. Λοιπόν, πάμε έτσι για το... Είναι η τελευταία σας τοποθέτηση, φάμε τον χρόνο. Θέλω να μου πείτε τα 3 πιο σημαντικά ζητήματα με τα οποία θα ασχοληθείτε πέραν από τη μεταρρύθμιση. Αυτή νομίζω ότι την καλύψαμε. Ξεκινάμε. Προβλήματα εσείς, κύριε Δαμιανού. Λοιπόν, να πω ότι εγώ είμαι στο κοινό... Όχι, πολύ σύντομα. Ευχαριστώ. Κοινοτικό Συμβούλιο Κιτίου. Για μένα η κοινότητα Κιτίου έχει πετύχει ένα μικρό οικονομικό θαύμα τα τελευταία χρόνια.
Αυτό το θαύμα το ονειρεύομαι για όλη την περιοχή, γιατί πιστεύω ότι έχει όλα τα χαρακτηριστικά για να προχωρήσει ως ενιαία περιοχή, ως ενιαίος Δήμος. Έχουμε οδικό δίκτυο, έχουμε το αεροδρόμιο, έχουμε παραλίες, έχουμε εκκλησίες, έχουμε αρχαία μνημεία, έχουμε όμορφες τοποθεσίες. Γιατί τεράστια ανεκμετάλλευτη περιοχή. Ανεκμετάλλευτη. Έχουμε επισκεψιμότητα ιδιαίτερα από επισκέπτες από τη Λευκοσία, που για μένα είναι ανεξάντλητη επισκεψιμότητα. Μπορεί να αναπτυχθούν περισσότερο οι επιχειρήσεις σύντησης, ξενοδοχεία, το Airbnb, μπορούν να γίνουν αθλητικά κέντρα, έχουμε σπορτ στην περιοχή, στην παραλία, πάρα πολλά έργα που μπορεί να φέρουν εισόδημα. Και πιστεύω ότι η περιοχή έχει μεγάλη ανάγκη από έργα και υποδομές, τα οποία δεν είχαν γίνει. Μάλιστα. Κύριε Ανδρονίκο, εσείς. Ναι. Να πω ότι το... Ναι, πείτε μας. Ναι. Αντιλαμβάνομαι ότι και όποιος μας ακούει, θεωρώ, αντιλαμβάνομαι τις αντιφάσεις τις οποίες έχει περιπέσει ο φίλος ο Νίκος. Αυτό το καλύψαμε, πάμε παρακάτω. Ναι. Το θαύμα που πραγματοποίησε ο Δήμος Δρομολαξιάς Μενεού την τελευταία δεκαετία, αυτό είναι το θαύμα. Οικονομικό εννοείται. Τα έργα που έχει πραγματοποιήσει, οι υπηρεσίες που προσφέρει στους δημότες, πολιτιστικές εκδηλώσεις κτλ. Όντως το Κίτι είναι μια προοδευτική κοινότητα. Αλλά λέγοντας αυτό, να μην υποτιμούμε και τους άλλους, γιατί αυτό γίνεται και αφήνεται στην περιέρωση ατμόσφαιρα. Ο Δήμος Δρομολαξιάς Μενεού έχει πραγματοποιήσει ένα μεγάλο θαύμα, όχι μικρό, μεγάλο, μέσα από τις χαμηλότερες παρακαλώ φορολογίες. Έχει σκουπίδια, δηλαδή, 10 χρόνια δεν έβαλαμε ένα σεν πάνω σε οποιοδήποτε τέλη και πάνω σε οποιασδήποτε φορολογίες. Αντιθέτως, με κάποιους άλλους, και η περιοχή γνωρίζει ότι πληρώνουν υπερδιπλάσιες φορολογίες. Πείτε μας πόσα πληρώνουν για τα τέλη της Κιβάλλου, να δω, 170 ευρώ και έχουμε εκτόσεις για μονήρης, για συνταξίουχους κτλ. Όλα αυτά. Εμείς επικεντρωνόμαστε ξανά στο εξής. Ότι ναι, αυτός ο Δήμος έχει τεράστιες δυνατότητες. Λόγω των περιοχών είναι φιλοπρόδος κόσμος σε όλες τις περιοχές, κόσμος που αγαπάει τον τόπο του, είναι μια προνομιούχα περιοχή. Με όλα αυτά που αναφέραν και ο Νίκος, δεν διαφωνώ. Εμείς θα εκμεταλλευτούμε με την καλή έννοια τη νέα δομή για την οποία πολεμήσαμε, για να δημιουργήσουμε. Δεν προβάλαμε προσκόμματα. Πολεμήσαμε και πείσαμε ότι πρέπει να γίνει αυτός ο Δήμος. Να εκμεταλλευτούμε τη νέα δομή, η οποία παρέχει διοικητική και οικονομική αυτοτέλεια μέσα από ένα σωστό οργανόγραμμα που θα παρέχει τις πιο σωστές και κατάλληλες υπηρεσίες, να προσφέρουμε στον κόσμο αυτό που αδειμονεί μέσα από την καθημερινότητά του, να διευκολύνουμε τη ζωή του, του προσφέρουμε σωστές υπηρεσίες, να του προσφέρουμε σωστό πολιτιστικό προϊόν και σε εκδηλώσεις και σε υποδομές, να αγγίξουμε τα προβλήματα της τρίτης ηλικίας, να αγγίξουμε τα προβλήματα των ευάλωτων ομάδων, να αγγίξουμε τα προβλήματα των νέων, να κάτσουμε να τους ακούσουμε, να ακούσουμε αυτούς που έχουν να προσφέρουν σε πολιτιστικό επίπεδο. Δηλαδή αυτός ο Δήμος να δουλέψει με τέτοιον τρόπο ούτως ώστε ο κόσμος όλων των κατηγοριών, όλων των επιπέδων να νιώσει ότι είναι δίπλα του. Γιατί η τοπική αυτοδιοίκηση είναι η αρχή η οποία έχει τη μεγαλύτερη εγκύτητα προς τον πολίτη και αυτός είναι ο στόχος μας. Στόχος μας είναι ο πολίτης. Να δημιουργήσουμε μια σύγχρονη πόλη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία και στους δυο σας. Αιτήματα από Λευκοσιάτες που επισκέπτονται την περιοχή. Τα κρεβατάκια στα απερβόλια, κοιτάξτε τα, μας λένε, είναι σπασμένα τα μισά. Το οδικό δίκτυο, πολλές λακκούβες. Εντάξει, υπάρχει ένα κομμάτι του δρόμου που ανοίγει στο Δήμο Λάρνακας και στο τέλος μιλάτε για το δρόμο με τα κυπαρίσια. Ο μισός δρόμος είναι. Εντάξει, γίνεται μια μεγάλη συζήτηση. Λοιπόν, είναι ένα θέμα που το είχα κάνει ρεπορτάζ πριν 40 χρόνια. Μου έχουν στείλει μήνυμα γι' αυτό, να το διευκρινίσουμε, ότι ο δρόμος με τα κυπαρίσια. Είναι αξιοθαύμαστος. Είναι αξιοθαύμαστος, αλλά δεν είναι. Μετά τα κυπαρίσια είναι Δήμος Λάρνακας. Εκεί είναι το πρόβλημα. Αλλά τώρα θα δημιουργηθεί το αποχετευτικό. Έχω μιλήσει και με τον πρόεδρο του Διευθυντή του ΣΑΡ και με τον πρόεδρο του ΣΑΡ. Δεν τον φτιάξανε, τον αφήσασαι.